Δημοτικό ραδιόφωνο Ιωαννίνων 98,7 FM. Κάθε Τρίτη στις 9:30 το πρωί για μία ώρα είμαστε στα μέσα και στα έξω. Ο Γιάννης και Ίσογλου σχολιάζει την επικαιρότητα, όσα βλέπουν το φως της δημοσιότητας, αλλά και πίσω από αυτή. Καλή σας ημέρα κυρίες και κύριοι, καλημέρα όπου και αν βρίσκεστε, στο γραφείο, στο σπίτι, στο αυτοκίνητο. Καλή σας ημέρα από το Δημοτικό Ραδιόφωνο της πόλης των Ιωαννίνων, το πιο φιλόξενο ραδιόφωνο. Στα μέσα και στα έξω λοιπόν είμαι ο Γιάννης και Ίσογλου, στη ρύθμιση του ήχου σήμερα ο Βασίλης Καμινάς και στις επιλογές της μουσικής ο Χρόνης Δρούγιας. Σε λίγα λεπτά από τώρα θα έχουμε την χαρά να συνομιλήσουμε με τον διακεκριμένο και πολύ γνωστό δημοσιογράφο, ο οποίος επιμελείται την εκπομπή «Η Μηχανή του Χρόνου». Μια αγαπημένη εκπομπή η οποία προβάλλεται από την δημόσια τηλεόραση, από το κανάλι της ΝΕΤ. Μια εκπομπή η οποία έχει ασχοληθεί πάρα πολλές φορές με την περιοχή μας και τα Γιάννενα, έχει κάνει πάρα πολλά αφιερώματα. Και μιλάω ασφαλώς για τον αγαπημένο φίλο, τον Χρήστο Βασιλόπουλο. Αυτό που ξέρω μάλιστα είναι ότι θα προβληθούν σε αυτή τη βδομάδα εκπομπές της Μηχανής του Χρόνου που αφορούν τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης και κάτι νομίζω ετοιμάζει, θα μας το πει ο Χρήστος σε λίγο, και για τα 100 χρόνια της απελευθέρωσης της πόλης των Ιωαννίνων, ένα μεγάλο αφιέρωμα. Η επικαιρότητα είναι πλούσια και σήμερα, έχει αρκετά θέματα, κυρίως βεβαίως πολιτικά με απόχρωση οικονομική και συνέπειες βεβαίως κοινωνικές. Το μεγάλο θέμα που κυριαρχεί είναι αυτό των απολύσεων των εργαζομένων με συμβάσεις αορίστου χρόνου στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και στους ΟΤΑ, κάτι που ασφαλώς έχει αναστατώσει πάρα πολλούς εργαζομένους. Έχουν ζητηθεί από τους ΟΤΑ κατάλογοι με τα ονόματα των εργαζομένων που είναι υποχρεωτικής εκπαίδευσης και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Αγωνίζονται από την πλευρά τους οι δήμαρχοι να αποτρέψουν ένα τέτοιο ενδεχόμενο, καθώς θα σημαίνει μια πολύ μεγάλη κοινωνική αναταραχή από τη μία και ασφαλώς από την άλλη θα αποδυναμώσει πολύ τις υπηρεσίες στις οποίες εργάζονται οι συγκεκριμένοι άνθρωποι. Έχει σκάσει και άλλη μία βόμβα, όπως διαβάζω στο διαδίκτυο, μία βόμβα χθες το απόγευμα, όταν έφτασε ένα mail από την Τρόικα προς το Υπουργείο Οικονομικών και ζητούσε και ζητά και άλλες απολύσεις δημοσίων υπαλλήλων μέχρι το 2014, απολύσεις που φτάνουν τις 22.000.
Όπως σας είπα και στην αρχή της εκπομπής, καλεσμένος της σημερινής εκπομπής μας, ο πολύ αγαπημένος φίλος, καταξιωμένος και διακεκριμένος δημοσιογράφος με μια σπουδαία δουλειά στην δημοσιογραφική του πορεία, ο Χρήστος Βασιλόπουλος, και μαζί του θα ταξιδέψουμε με τη μηχανή του χρόνου να δούμε, διότι όπως σας είπα έχει κάνει και πάρα πολλές επισκέψεις στα Γιάννενα, στην Ήπειρο γενικότερα, έχει κάνει πάρα πολλά αφιερώματα, έχει τιμήσει την περιοχή υπέρ του δέοντος. Καλημέρα Χρήστο από τα Γιάννενα, από το Δημοτικό Ραδιόφωνο Ιωαννίνων. Καλημέρα Γιάννη, καλημέρα στα Γιάννενα. Τι καιρό έχετε? Ο καιρός είναι μουντός, έβρεχε λίγο το βράδυ, δεν βρέχει αυτή την ώρα, αλλά φαίνεται ότι μία βροχούλα θα την έχουμε πάλι. Ωραίο τοπίο είναι όμως, το έχεις δει αρκετές φορές εσύ άλλωστε. Ο Μίχλη. Ο Μίχλη δεν έχει ο Μίχλη, όχι, δεν έχει. Λοιπόν, κοίτα, ο Μίχλη είναι ένα παράξενο έτσι φυσικό φαινόμενο. Για όσους δεν το έχουν στην καθημερινότητά τους είναι κάτι πολύ εντυπωσιακό. Ενδεχομένως για κάποιους είναι προβληματικό και για την τηλεόραση σίγουρα περίεργο και καμιά φορά και δύσκολο, γιατί χάνεται το κάδρο, το πλάνο. Έτσι είναι. Θέλω να μου πεις, είπα νωρίτερα ότι έχεις κάνει πάρα πολλές επισκέψεις στην Ήπειρο και στα Γιάννενα ιδίως, πάρα πολλά αφιερώματα στη μηχανή του χρόνου. Τι να πρωτοθυμηθώ, κάποια από αυτά είχα την τιμή και εγώ να συνεργαστώ μαζί σου. Έχουμε δουλέψει μαζί πάρα πολλά χρόνια. Από την εποχή του Μέγκα και την εποχή του Αλφα, όταν σε είχα αρχισυντάκτη και διευθυντή σύνταξης στα δελτία. Εντάξει, μας ακούν άνθρωποι που ίσως δεν γνωρίζουν την πολύχρονη σχέση και τη φιλία. Είναι μια διατάρακτη σχέση πάνω από 10 χρόνια. Μπορούμε να αποκαλύψουμε τις ηλικίες. Να μην το κάνουμε αυτό, Ναι. Μας ακούει πολλοί κόσμος. Η αλήθεια είναι ότι μια εκπομπή στη μηχανή του χρόνου έχει και πάρα πολλούς αφανείς και καλούς συνεργάτες και φίλους, και χωρίς αυτούς, με τις κατά τόπους δυνατές συνεργασίες, πολλά θέματα δεν θα είχαν πραγματοποιηθεί. Κακά τα ψέματα, όταν απλώνεις τη δημοσιογραφική έρευνα σε περιοχές όπως η Ήπειρος, που είναι και με μεγάλη σε ιστορία και έχει και πάρα πολλές πηγές, είναι αδύνατο να γίνουν αυτά τα θέματα χωρίς την συνεργασία τη δική σου και άλλων ανθρώπων, όπως του Γιάννη του Μάντου, του οπερατέρ μας, ο οποίος πάντα μας άφησε στο πλευρό στα θέματά μας, είτε γυρίσαμε το νομό, είτε πήγαμε στην Άρτα, είτε πήγαμε στη Θεσπρωτεία, και τα θέματα βέβαια προέρχονται από την ελληνική ιστορία που τόσο πολύ αγαπάμε. Και είναι μία... το μέλλον να κάνουμε, έτσι δεν τελειώσαμε. Ναι, ξέρω ότι προγραμματίζεις κάτι, θα μας τα πει σε λίγο. Ξέρω επίσης ότι η μηχανή του χρόνου είναι μία από τις πολύ αγαπημένες εκπομπές της δημόσιας τηλεόρασης, και πάντοτε οι τηλεθεατές τιμούν αυτή την σχέση που έχεις μαζί τους, με την έρευνα την οποία κάνεις, έρευνα η οποία γυρίζει πολλά χρόνια πίσω, για να μαθαίνουν οι νεότεροι, να θυμούνται οι παλαιότεροι. Η τελευταία εκπομπή για την Χούντα νομίζω ήταν για την 7χρονη δικτατορία και το ρόλο των συνταγματαρχών και όλων των επαναστατών εντός εισαγωγικών. Έτσι, ήταν εκπληκτική και νομίζω ότι την τίμησαν πολύ και οι τηλεθεατές. Τίμησαν, ευτυχώς, θα έλεγα είναι κάτι εντυπωσιακό, ειδικά τα τελευταία χρόνια, τα λεγόμενα βαριά εισαγωγικά ιστορικά θέματα τα επικροτεί ο κόσμος με υψηλές τηλεθεάσεις. Μου έδωσε όμως μια πολύ ωραία πάσα, διότι αυτή η εκπομπή που κάναμε με τίτλο «Τα βρώμικα χέρια των συνταγματαρχών» άγγιξε ευαίσθητες χορδές ενός περιθωριακού κομματιού της ελληνικής κοινωνίας. Είναι οι κουντολάγνοι, οι οποίοι τον τελευταίο καιρό έχουν αποθρασινηθεί, εμφανίζονται στην κοινωνία ως τιμητές και επικριτές των πάντων, και στο λέω αυτό διότι μεμονωμένα, βέβαια, πολύ μεμονωμένα, κάνανε την εμφάνισή τους και δημιουργήσαν ένα είδος, μια φασαρία γύρω από την κατάσταση αυτή. Νομίζω κάποια σχόλια είδα στο διαδίκτυο, κάποια σχόλια γι' αυτό. Υπάρχει μια κακώς εννοούμενη χουντολαγνία, διότι κάποιοι μετρούν με λάθος τρόπο τα χάλια της σημερινής κοινωνίας και προσπαθούν να στρέψουν την κοινωνία στην φασιστοποίησή της. Πριν λίγα χρόνια θα ήταν εντελώς αδιανόητο κάποιοι να λένε ότι ο Παπαδόπουλος και οι παράνομοι φίλοι του έπαιξαν θετικό ρόλο στην κοινωνία. Σήμερα δυστυχώς κάποιοι βγαίνουν και το κυριότερο απ' όλα επιχειρηματολογούν σχετικά με την περίοδο εκείνη, λέγοντας
ότι μπορεί να μην είχαμε ελευθερία και να πέσαν και μερικές φαλιάρες, αλλά φάγαμε ψωμί και είδαμε ηλεκτρικό ρεύμα και δρόμους στα χωριά μας. Σωστό είναι αυτό, ακούγεται πολύ τελευταία. Τι λες? Ακούγεται πολύ τελευταία, έχεις δίκιο σε αυτό. Δηλαδή αναφέρονται όλοι στο ότι φάγαμε ψωμί τότε, γίνανε δρόμοι τότε με τη ΜΟΜΑ όπως ανέφερε στην εκπομπή και διάφορα τέτοια. Η εκπομπή ασχολήθηκε με αυτή την απλή υπόθεση εργασίας. Ήταν έτσι τα πράγματα. Όπως η εκπομπή δεν πολιτικολογεί ούτε παίρνει μέρος στη διακυβέρνηση της χώρας. Δημοσιογραφική έρευνα κάνει. Απευθυνθήκαμε καταρχάς σε παπάδες, σε βάσμοι οι περισσότεροι Μητροπολίτες και μας περιέγραψαν πώς πραξικοπηματικά ξυλώσανε τον τότε Αρχιεπίσκοπο και βάλαν τον Ιερώνυμο. Είδαμε με τον Μητροπολίτη Περιστερίου. Μάλιστα. Τον Μητροπολίτη Περιστερίου. Απευθυνθήκαμε σε δικαστικούς, Γιάννη. Και μας περιγράψανε πώς ο τότε πρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας, ο κ. Στασινόπουλος, αρνήθηκε να υπογράψει τα χουντικά διατάγματα. Και κάνανε δεκτή την παραίτησή του, την οποία ποτέ δεν υπέβαλε και τον βάλανε σε κατοίκον περιορισμό. Στη συνέχεια μιλήσαμε για τα οικονομικά. Πήραμε όλους τους συγγενείς πρώτου και δεύτερου βαθμού των χουνταίων και δείξαμε ότι τους βάλανε σε κορυφαίες θέσεις. Πώς τους βολέψανε, ναι. Λοιπόν, και μετά πήγε λέγοντας. Επίσης για τα μεγάλα έργα. Είναι κωμικοτραγικό. Έργα τα οποία είχαν δρομολογηθεί την περίοδο Καραμανλή 58, 59, 60, 61 και τα οποία συνεχιζόντουσαν σε μια λογική πορεία μιας χώρας η οποία, όπως είχε πει και ο Καραμανλής, τότε ανήκε στη Δύση και είχαν πέσει καλώς ή κακώς οι εργολάβοι της εποχής και χτίζαν την Ελλάδα. Τι θα κάνανε οι χουντικοί? Θα σταματάγαν τον εξηλεκτρισμό που είχε ξεκινήσει? Ήταν έργα τα οποία ήταν δρομολογημένα ήδη, λες. Εξάλλου μην τρελαθούμε κιόλας. Εμείς έχουμε και κάποια ηλικία και θυμόμαστε ότι οι τηλεφωνικές γραμμές μέχρι και τη δεκαετία του 80 αποτελούσαν ένα περιουσιακό στοιχείο. Έκανες μια αίτηση σήμερα στον ΟΤΕ και έπαιρνες μετά από 30 χρόνια. Σωστά. Και 2 τηλεφωνικές γραμμές ήταν πρίκα. Πολύ σωστά. Μην εξοραίζουμε τα πάντα και στο όνομα της τρομερής κατάδειας που έχει φτάσει η ελληνική κοινωνία, ηρωποιούμε ανθρώπους οι οποίοι βάλαν στο γύψο τα πάντα. Αυτό αφορούσε, ναι, πολύ ωραία η εκπομπή. Ξέρω όμως τώρα ότι ετοιμάζεις αφιερώματα για τα 100 χρόνια της Θεσσαλονίκης, επαιτειακά αφιερώματα με ιστορικές αναδρομές, έτσι δεν είναι? Βέβαια, γιατί είπαμε πάνω απ' όλα να πούμε την ιστορία και την πατρίδα μας. Είναι τρομερή η συγκυρία τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Εδώ θα κάνουμε και μία προσπάθεια να εντάξουμε το Γενάρη και τα Γιάννενα μέσα και την Ήπειρο στην ιστορία αυτή, γιατί πολύ ωραία. Ήταν μια μεγάλη έλλειψη για μας. Εμείς κάναμε γυρίσματα και θα κάνουμε ένα διπλό επεισόδιο, αυτό το Σάββατο, 6 και 10 το απόγευμα. Το απόγευμα, ναι. Το επόμενο Σάββατο το δεύτερο μέρος. Το πρώτο μέρος αφορά το ξέσπασμα του Βαλκανικού πολέμου, έτσι. Με τις πολύ μεγάλες μάχες, ηρωικές, εντυπωσιακές, από κάθε πλευρά για την εκδίωξη του τουρκικού στρατού. Τότε τα σύνορα της Ελλάδας ήταν λίγο έξω από τη Λάρισα. Και φτάνουμε στη δεύτερη εκπομπή και γίνεται η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης. Όπου είναι ένα κορυφαίο γεγονός, μπαίνει ο ελληνικός στρατός, λίγα 24 ώρα μπει ο βουλγαρικός, ο οποίος και αυτός αποτελεί ένα είδος παράξενης συμμαχίας με τους Έλληνες εκείνη την εποχή κάτω των Οθωμανών. Θέλουμε να βάλουμε και τα Γιάννενα, είναι το Μπιζάνι, είναι πολύ μεγάλες μάχες της Υπήρου. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε στο δεύτερο κύκλο μας. Το εύχομαι και... Η απελευθέρωση των Φλεβάρι νομίζω έγινε των Ιωαννίνων, έτσι δεν είναι? Ορίστε. Ούτως ή άλλως η απελευθέρωση των Ιωαννίνων Φλεβάρι, δεν είναι? Φλεβάρι. Η 21η Φλεβάρι είναι οι μεγάλες εκδηλώσεις που γίνονται και φέτος βέβαια θα έχουν, μάλλον το 2013, θα έχουν και τον επαιτειακό χαρακτήρα του ενός αιώνα από την απελευθέρωση και θα χαρούμε πάρα πολύ να σε δούμε και εδώ και ασφαλώς όπου χρειαστεί να συνδράμουμε για να υπάρχει έτσι και ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Για τους υπηρώτες ήθελα να πω κάτι. Ναι. Ετοιμάζουμε και ένα επεισόδιο στο οποίο θα πάμε στη μακρινή Ρουμανία. Είναι ένα κομμάτι της έρευνας που κάνουμε στη δύσκολη εποχή που πάμε και που δυστυχώς οι κατέχοντες και οι έχοντες λογαριασμούς δεν τους έχουν στην Ελλάδα αλλά στο εξωτερικό. Το κυριότερο από όλα είναι άνθρωποι που θα μπορούσαν να διαθέσουν μέρος της πολύ μεγάλης περιουσίας τους για κοινοφελείς σκοπούς. Να θυμίσουμε ότι η Ελλάδα μας, που για αυτήν πολλοί δακρύζουν αλλά κανείς δεν βάζει το χέρι στη σκέπη, στήθηκε από μεγάλους ευεργέτες, εκ των οποίων οι περισσότεροι είναι υπηρώτες. Σωστό είναι αυτό. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να κάνουμε σε συνεργασία με την ομογένεια της Ρουμανίας, πρέπει να πούμε ότι και πολλοί υπηρώτες φτάσανε εκεί στη Ρουμανία. Βεβαίως, πάρα πολύ. Να κάνουμε ένα αφιέρωμα για τους ευεργέτες και αν θέλετε να είναι και ένα είδος παρότρινσης μυστικής
να θυμηθούν τουλάχιστον οι σύγχρονοι πλούσιοι το ρόλο τους απέναντι στην κοινωνία. Έμεσα. Πολύ σωστό είναι αυτό και πολύ ωραία εκπομπή θα είναι αυτή. Ένα αφιέρωμα στους μεγάλους εθνικούς ευεργέτες. Και όντως η Ήπειρος και τα Γιάννενα έχουν να δώσουν πάρα πολύ μεγάλα ονόματα. Και αυτό πάντοτε, βέβαια, εμείς, Χρήστο, ξέρεις που υπερηφανευόμαστε εδώ, είναι ότι τα μεγάλα δημόσια κτίρια της Αθήνας είναι όλα χτισμένα από Ηπειρώτες ευεργέτες. Το ξέρεις αυτό. Και σε αυτούς οφείλουμε την εκπαίδευσή μας και τη μεγάλη πρόοδο του ελληνικού λαού. Δυστυχώς ήδη βλέπουμε με πόση ευκολία ξεχνούνται αυτά τα πράγματα και μπαίνουμε σε δευτερεύουσες, πολύ δευτερεύουσες ενασχολήσεις. Είναι πολύ σοβαρά αυτά τα θέματα για να τα ξεχνάμε. Ίσως και αυτό να μας κάνουν λίγο καλύτερους στη σημερινή εποχή που τα πάντα τα μετράμε με άλλα δεδομένα. Συνήθως με το οικονομικό, νομίζω, και καμιά φορά, χωρίς αυτό να σημαίνει, βέβαια, υποθέτω ότι δεν είναι τόσο σημαντικό, απλώς το οικονομικό υπερέχει και του κοινωνικού καμιά φορά, και αυτό είναι, νομίζω, ίσως η μεγαλύτερη ζημιά που μπορεί να κάνει η εποχή. Πάμε στη σημερινή εποχή λίγο, Χρήστο, έτσι όπως την έφερες πολύ ωραία. Τι είναι αυτό που σε κάνει κάτι καταρχάς να αισιοδοξείς ότι μπορεί σε αυτή την τόσο κρίσιμη περίοδο, σε όλες τις απόψεις, και πολιτικά και οικονομικά και κοινωνικά, σε κάνει κάτι να αισιοδοξείς ότι μπορεί να βγούμε από αυτό το τέλμα ή να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο ή κάποια στιγμή να δούμε κάτι στον ορίζοντα? Θα σου φανεί παράξενο, Γιάννη, αλλά κοιτώντας και λίγο την ιστορία, λέω τουλάχιστον μήπως διδαχτούμε ενδεχομένως κάποια πράγματα. Ανεξάρτητα από την ικανότητα που έχει ο Έλληνας να επιζεί, ανεξάρτητα από το γεγονός ότι οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας πάντοτε στεκόντουσαν σε πολύ μικρότερο βαθμό τις προσδοκίες του κόσμου. Είχαμε όμως και πολύ μεγάλους πολιτικούς, έτσι, όπως ο Ελευθέριος Βενιζέλος, που είχε μια διορατικότητα. Αυτό όμως που έσωσε πάντα την Ελλάδα, όσο σου φάνει παράξενο και ακουστεί και υπερβολικό, είναι ο περίφημος θεός της. Δηλαδή μέσα στην ιστορία η Ελλάδα επιζεί από καραμπόλες. Δηλαδή κάτι συμβαίνει και δεν ισχυρίζομαι ότι θα αποθέσουμε τις ελπίδες μας στο Θεό και εμείς θα συμπεριφερόμαστε ανεύθυνα, αλλά... Μιλάς για το Θεό της Ελλάδας, υποθέτω, Έτσι λες. Μιλάς, υποθέτω, για το Θεό της Ελλάδας, αυτόν που μπορεί να τον λέμε στην αρχαιότητα ως απομηχανής Θεό. Ο απομηχανής Θεός. Δηλαδή, λέω το εξής. Οπωσδήποτε οι πολιτικές που χαράσσονται είναι αυτές που στείνουν τις ζωές μας σε μια θετική ή αρνητική πορεία. Οπωσδήποτε το πολιτικό σχήμα και μοντέλο το οποίο στήθηκε τα τελευταία χρόνια ήταν που μας οδήγησε εδώ, μας οδήγησε, αλλά σε βάθος χρόνου, αν το δεις, ένας Θεός υποστήριζε αυτή τη μικρή χώρα που πάντα χρωστούσε, που πάντα δανειζόταν, που πάντοτε είχε πολιτικές διχόνοιες και βρισκόταν μέσα στη θύελλα της ιστορίας. Για τους ακροατές θα πω ότι σηκωθήκαμε κατά τον Τούρκων το 1921, πρωτοφωνάξαμε ελευθερία ή θάνατος, αλλά αν δεν γινόταν η ναυμαχία του Ναβαρίνου που έπεσε μια λάθος κανονιά και βυθίσανε οι σύμμαχοι, εντός εισαγωγικών σύμμαχοι, τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο, ενδεχομένως να μην είχαμε απελευθερωθεί. Στην περίπτωση εδώ των Μακεδονικών Αγώνων, εδώ είναι ένα άλλο παράδειγμα, ότι ο Βενιζέλος μας βάζει σε έναν πόλεμο κόντρα στις επιταγές των μεγάλων δυνάμεων προστάτηρων της εποχής και κάνει μια Βαλκανική συμμαχία την οποία στην Ευρώπη δεν τη μετράει κανείς. Η συγκυρία λέει ότι οι Οθωμανοί καταραίουν και οι μικροί βαλκανικοί λαοί συνασπίζονται. Θέλω να πω ότι οι καραμπόλες ιστορίες, οι μικρές ή μεγάλες συμπτώσεις και οι κρίσιμες αποφάσεις οπωσδήποτε μας ξελασπώνουν. Και να σου πω τώρα ότι ελπίζω η πολιτική εξόντωση της Μέρκελ, δηλαδή να πάει να καταπιεί το στραγάλι και να της κάτσει. Δεν είμαι υπέρ αυτής της απλούστευσης, γιατί και η Μέρκελ δεν εκπροσωπεί μόνο τον εαυτό της, αλλά μια ολόκληρη σχολή στην Ευρώπη. Εξάλλου οι Γερμανοί, πρέπει να ξέρεις, ανεξάρτητα από το πόσο βαθιά βάζουν το χέρι ή όχι, στην ελληνική ιστορία έπαιξαν αρνητικό ρόλο. Δηλαδή στους Βαλκανικούς πολέμους, μια και είναι και το θέμα του Σαββάτου, εκεί πρωταγωνιστεί ένας αξιωματούχος των Γερμανών, ο οποίος οργανώνει τον τουρκικό στρατό. Είναι αυτός ο οποίος αποκαλεί τους Έλληνες ότι εδώ θα πεθάνουν στο 40, δεν θα μπορέσουν να πεθάνουν, δεν θα μπορέσουν να περάσουν, θα πεθάνουν, θα εξοντωθούν. Είναι άνθρωπος που υπεροπτικά βλέπει το ελληνικό έθνος και κατατροπώνεται. Οι Γερμανοί πάλι είναι αυτοί που οργανώνουν τους Τούρκους στη Μικρασία και αποφασίζουν την εκδίωξη των Ελλήνων και δημιουργούν τα περίφημα τάγματα εργασίας, τα μελέτα μπουρού και οργανώνουν στρατιωτικά το Γεμάλ.
Θέλω να πω ότι η ιστορία έχει αποφασίσει πριν από εμάς για ορισμένα πράγματα. Αρκεί να καταλάβουμε ότι εμείς δεν είμαστε άμυροι. Θα μπορούσες να πεις ότι ζούμε μια εποχή τώρα την οποία ιστορικά έχουμε ζήσει στο παρελθόν? Είναι μια ιστορία η οποία επαναλαμβάνεται? Γιάννη, έτσι και το πούμε αυτό την πατήσα μάθημα. Οι εξελίξεις σε αυτές τις περιπτώσεις στην ιστορία είναι πολύ αρνητικές. Απλώς οι εποχές οπωσδήποτε έχουν αλλάξει. Όντως δεν είμαστε μόνοι μας, είμαστε ένα μέρος προβλήματος. Γι' αυτό, ακριβώς επειδή είμαστε μέρος ενός προβλήματος, γι' αυτό έχω μια μικρή ελπίδα μέσα μου ότι θα εξαιρεθούμε εμείς σαν ελληνικός λαός από τις όποιες θετικές εν πάση περιπτώσει εξελίξεις έρθουν τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή δεν μπορεί αυτή η χώρα που τόσα πολλά έχει προσφέρει με ανθρώπινο δυναμικό την ανάπτυξη της Ευρώπης να εξαιρεθεί από αυτήν. Δεν μιλάω μόνο για την περηφάνεια που έχουμε και το ηθικό ανάστημα λόγω της πολύ λαμπρής μας ιστορίας. Παίξαμε ρόλο στην οικονομία της Ευρώπης με πάρα πολλούς τρόπους και βεβαίως παίξαμε ρόλο και στο περίφημο γερμανικό θαύμα. Το γερμανικό θαύμα δεν είναι αποτέλεσμα έχει και χέρι ελληνικό. Έχει δουλειά των Γερμανών αλλά και των Ελλήνων, πρέπει να το πούμε αυτό. Βέβαια, σωστά. Επίσης οι Έλληνες ήταν αυτοί που συνετέλεσαν στην βιομηχανία της Γερμανίας να έχει εργατικά χέρια και ταυτόχρονα ο Έλληνας να αποσύρει εντός εισαγωγικών τις απαιτήσεις του γερμανικού κράτους από τις καταστροφές του στον πόλεμο. Δεν έγινε τυχαία η μετάβαση των Ελλήνων μεταναστών στην Γερμανία. Είναι μια ηθική δέσμευση. Στηρίζουμε εργασιακά τους Έλληνες, οι Έλληνες δεν ζητούν τα λεφτά τους. Αυτά είναι πολιτικές, τις οποίες κάποιοι ξεχνούν. Τις βάζουν σε δεύτερη μοίρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι φίλοι Γερμανοί πρέπει να ξέρουν ότι προκάλεσαν πολύ μεγάλη ζημιά σε αυτή τη χώρα και δεν την έχουν ακόμα αποζημιώσει. Και ο τρόπος της είναι να την αποζημιώνουν κάθε φορά που η Ελλάδα έχει ανάγκη. Είναι υποχρέωση τους. Και νομίζω το είχαμε δει αυτό και στα μαρτυρικά χωριά που είχες κάνει στη Μηχανή του Χρόνου και στο Κομμένο και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Και είχαμε δει τότε. Και να μην είχαν κατασφάξει τα χωριά μας οι Γερμανοί. Εντάξει, να μην το διδάσκονται και να μην το ξέρουν στις δικές τους πατρίδες. Δεν γνωρίζουν ότι φεύγοντας ρίξαν τα γεφύρια. Δεν ξέρουν ότι φεύγοντας ανατινάξαν τα λιμάνια. Δεν ξέρουν ότι αποχωρώντας ρίξαν όλες τις τηλεπικοινωνίες. Και το κυριότερο απ' όλα, δεν γνωρίζουν ότι αφού τα καταστρέψαν, οι Έλληνες τα ξαναπληρώσανε με τα πολεμικά για να τα φτιάξουν οι γερμανικές επιχειρήσεις. Η Siemens δεν έφτιαξε τα τηλέφωνα στην Ελλάδα. Δεν έβαλε τα φανάρια στους δρόμους. Οι μεγάλες γερμανικές επιχειρήσεις δεν κάνουν τα έργα. Δηλαδή καταστρέφω, δεν αποζημιώνω και ξαναπληρώνομαι για να τα ξαναχτίσω. Ποιος το έκανε αυτά? Σωστό είναι αυτό. Γι' αυτό υπάρχει και ένα μένος, να το πω τώρα, ή τέλος πάντων μια υποψία γερμανικής αντιπάθειας προς τη Γερμανία και ιδίως βεβαίως όχι προς το λαό της τόσο, ως προς την πολιτική την οποία ακολουθούν. Ο Γερμανός πολίτης αγνοεί πλήρως αυτά που συζητάμε τώρα με τη δύο, Γιάννη. Εγώ πιστεύω ότι ο Γερμανός πολίτης στα όρια της φιλοτιμίας του θα μας υποστήριζε και με τα δυο του χέρια. Απλώς έχουν παρουσιάσει έναν λαό τεμπέλη, ο οποίος ζει με δανεικά στα ταμεία της Γερμανίας και τα τρώει. Αυτά που σας λέω, δηλαδή υπήρξαν Έλληνες της Γερμανίας που ζητήσαν και τις εκπομπές για το κατοχικό δάνειο που κάναμε και για τα σκάνδαλα Siemens. Το σκάνδαλο Siemens της δεκαετίας του 50 που το κάναμε πέρυσι είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα πως το γερμανικό κεφάλαιο και παράγοντα διέφερε το πολιτικό μας σύστημα. Δηλαδή οι εξαγορές των Ελλήνων πολιτικών για τις υποθέσεις αυτές δεν γίνανε επειδή το κεφάλι τους κατέβαζε διαφθορά. Κάποια μεγάλη εταιρεία πήγε και ακούμπησε πάνω του. Και εμείς ήμασταν αρκετά εύκολοι στο να αποδεχτούμε αυτή την... Δεν είναι η ευθύνη μόνο αυτού που τα δίνει, έτσι, αλλά και η ευθύνη αυτού που τα παίρνει. Φυσικά, αφού ήταν πελατειακό το πολιτικό σύστημα. Έτσι είναι. Λοιπόν, θέλω να πω όμως ότι οι Γερμανοί δεν τα ξέρουν και μας παίρνουν άνθρωποι από τη Γερμανία και μας ζητούν να μεταγνωτιστούν, να υποτιτλιστούν κάποιες εκπομπές για να μπορέσουν να τις πάνε, να τις δείξουν. Η δουλειά δεν πρέπει να γίνει έτσι. Σε ένα προσωπικό επίπεδο πήρα μια πληροφόρηση δημοσιογραφική από την Ελλάδα και πάω και τη λέω. Γίνεται και έτσι, αλλά θέλω και μια εξόρμηση στην κοινωνία της Γερμανίας. Ποιοι είναι οι Έλληνες? Είναι δυνατόν να έρχονται να κάνουν μπάνιο στην Κρήτη και να αγνοούν τη μάχη της Κρήτης? Πλάκα κάνουμε. Είναι δυνατόν να αγνοούν ότι κατατροπώθηκε ο γερμανικός στρατός και για αντίπεινα κατέσφαξαν όλα τα χωριά τα οποία για να σηκώσουν κεφάλι φύγανε στην Αμερική κάτοικοι τους? Πώς θα γίνει δηλαδή? Θέλουν τον ήλιο μας, αλλά δεν θέλουν τους κατοίκους τους? Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να μάθουν ποιοι κατοικούν κάτω από αυτόν τον ήλιο. Υπάρχει μια και υπερβολή και μια παράλογη λογική, δεν ξέρω πώς να την πω. Γενικώς... Επίσης δεν συμφωνώ
καθόλου με αυτούς τους Ελληνάρες οι οποίοι χρησιμοποιούν την ελληνική σημαία στα παταβούρα. Την βάζουν και τη χρησιμοποιούν για να καθιβρίζουν τους υπόλοιπους λαούς της Ευρώπης. Λες και εμείς έχουμε... Στο όνομα της δικής μας ανωτερότητος, λες, Ούτε αυτό είναι σωστό. Σωστά. Συμφωνώ και εγώ σε αυτό, έχει δίκιο. Είναι μια υπερβολή, διότι και εμείς έχουμε κάνει τα τεράστια σφάλματά μας. Δεν στήσαν οι Γερμανοί τη γραφειοκρατία και την φοροδιαφυγή στην Ελλάδα. Πάντως διακρίνω... Εθνικό μας χόμπι. Διακρίνω από την κουβέντα μας ότι μία νότα αισιοδοξία την έχεις. Είτε αυτό είναι ο Θεός που αγαπά την Ελλάδα, είτε είναι ο απομηχανής Θεός. Και όχι μόνο σε αυτό, στηρίζεσαι και η άποψή σου υποστηρίζεται και από τη λογική. Σωστά, πολύ σωστά. Στη λογική, ρε Γιάννη, στη λογική δηλαδή. Σωστά. Δες και ιστορικά, όσο χαμηλά και να πας, στο τέλος όταν είσαι ενταγμένος σε έναν μηχανισμό, ο μηχανισμός αυτός κάποια στιγμή θα αναγκαστεί να σε κοιτάξει. Αυτή τη στιγμή δεν μας κοιτάει κανείς, γιατί είμαστε η εύκολη λύση. Όχι, δεν ακούστηκε πουθενά, ενδεχομένως στη συγκυρία που υπάρχει να μην ακούστηκε κιόλας. Κάποια στιγμή όμως θα δημιουργηθεί ένα μέτωπο το οποίο μπορεί να στηρίξει το όχι. Κακά τα ψέματα, χωρίς χρήματα η Ελλάδα δεν μπορεί να ζήσει. Το είπαμε, στην ελληνική ιστορία δανεικά είχαμε. Δανεικά, από τους αγώνες του 21. Έτσι, τα έχουμε πληρώσει και πάρα πολλές φορές μάλιστα. Τα δάνεια του αγώνα του 21 εξοφλήθηκαν τη δεκαετία του 90. Επίσης, μέσα σε αυτήν την ιστορία των δανείων, ναι μεν οι άλλοι δεν δάνειζαν για την ψυχή της μάνας τους αλαμετόκους, αλλά τα κεφάλαια δεν φτάναν ολόκληρα στην Ελλάδα γιατί υπήρχαν και τα ελληνικά λαμόγια, ενδιάμεση που λέμε, που απλώναν τη χερούκλα. Έτσι είναι. Παρ' όλα αυτά επιζήσαμε. Και θα επιζήσουμε νομίζω και με νότα αισιοδοξίας να κλείσουμε το ημίωρο. Να πω και ένα τελευταίο για να είμαι αισιόδοξος. Οι δικοί μας γονείς και οι παππούδες, μια και λέμε για τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Μακεδονίας και της Υπήρου, ζήσανε όλους τους πολέμους που μπορεί να φανταστεί άνθρωπος. Όλους. Υπήρχαν άνθρωποι που ζήσαν τον πόλεμο τον τουρκικό του 1897, τον πρώτο παγκόσμιο, τους Βαλκανικούς, τη Μικρασιατική καταστροφή. Μετά ήρθε ο πόλεμος του 40, ο εμφύλιος. Δηλαδή, τι να πούν αυτοί οι άνθρωποι. Μάλιστα. Χρήστο μου, σε ευχαριστώ θερμότατα για την συνομιλία και για την συνέντευξη που παραχώρησες στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Ιωαννίνων και στην αφεντιά μου. Να είσαι καλά, Γιάννη. Σε περιμένουμε εδώ και όποτε οργανώσεις την μεγάλη δουλειά αυτή του αφιερώματος για τα 100 χρόνια της Υπήρου και των Ιωαννίνων. Ασφαλώς. Και ασφαλώς ραντεβού 6 και 20 νετ μηχανή του χρόνου. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή σου μέρα, Χρήστο μου. Καλημέρα. Ήταν ο Χρήστος Βασιλόπουλος, ο δημοσιογράφος που επιμελείται και παρουσιάζει την εκπομπή Μηχανή του Χρόνου, μια εκπομπή που αγαπά πάρα πολύ ο κόσμος, την οποία τη βλέπει, ίσως γιατί έχει και την ιστορία μας δοσμένη και φωτισμένη από εκείνες τις πλευρές τις οποίες πολλές φορές αγνοούμε.